έλα, πάμε. Πάμε, παιδιά. Ρε Δούκα. Ωραίο, ωραίο, έλα. Έλα ρε πούστη γάμο το. Κόνε πάλι, πάμε ρε πούστη γάμο το. Έλα τώρα γκολάκι. Ένα γκολάκι. Έλα ρε που, όποιος να είναι ρε μαλάκι, στο γαμάει. Γκολ να βάλουμε. Θα το έλα! Χέρι ρε μα! Έτσι ρε πούστη! Έτσι ρε πούστη! Έτσι ρε! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε μαλάκα, έτσι! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε πούστη, έτσι! Πάμε! Πάμε! Πάμε ρε! Ποιος το βάλε ρε? Ποιος το βάλε? Βάιτα Στούαρ, στον Στούτγκαρτ. Ω, Μενιάτης. Όχι ρε, Μικ Μπάκε, Στούαρ, Βάιτα. Α, ο... Παπα...